Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο Spanos Coils με κακό φωτισμό. Και σήμερα θα δούμε κάτι που είδαμε στο προηγούμενο live, αλλά ήθελα να το έχω με υπότιτλους και γενικά να υπάρχει σαν review και όχι σαν βίντεο με σχόλια από κάτω. Πάμε λοιπόν να δούμε από Coil Factory το The Great Vortex ή αλλιώς Clamp κάτι, θα υπάρχει κάτω στην περιγραφή και το link για να το βρείτε και το link για το site. Αυτό. Το εδώ είναι λοιπόν, είναι μια βάση. Είναι λοιπόν μια 3D print βάση με μεταλλικό αυτό εδώ τον άξονα. Είναι καλή κατασκευή, είναι ωραίο 3D print. Πάμε να το δούμε από πιο κοντά. Αυτή εδώ είναι η βάση μας. Παίρνουμε το σφιγκτήρα, ο οποίος έχει αυτό εδώ το TAF ας πούμε σχήμα, γάμα θα το πούμε. Εδώ όπως βλέπετε έχει μια τρυπούλα, μπαίνει μέσα, το βάζουμε στον πάγκο μας. Θα σας δείξω αυτό που δεν θα δείτε, το βιδώνουμε μετά. Έτοιμο, σταθερό. Αυτό εδώ το εργαλείο, όχι ακριβώς εργαλείο, αυτή εδώ την κεφαλή. Προσέχουμε, το βίδωμα γίνεται από κάτω. Έχει πάνω προσαρμοσμένο το swivel του ή αλλιώς το φτάρι. Easy release ας πούμε, διότι εδώ πέρα δεν κλείνει. Όλα τα ρουλεμάν είναι ABEC 11, περισσότερα για τα ρουλεμάν θα δείτε κάτω στην περιγραφή. Και αυτή εδώ τώρα η κεφαλή πάει ως εξής. Κίνηση δεξιά-αριστερά, αλλά και πάνω κάτω. Που σημαίνει ότι δουλεύοντας με το τρυπάνι μας θα μαζέψει όλο το τζόγο και θα κρατηθεί μια σχετικά ευθεία λωρίδα. Θα τα δούμε όλα πως δουλεύουν στο τέλος του βίντεο. Είναι μια δεύτερη κεφαλή, είπαμε το βίδωμα από κάτω και προσέχουμε να έχει εφαρμόσει καλά η κεφαλή μας πάνω στη βάση. Αυτό κουνιέται μόνο δεξιά-αριστερά, δεν θα μας ρυθμίσει δηλαδή κάτι στο πάνω κάτω και όπως και το προηγούμενο, όπως όλες οι κεφαλές έχουν ABEC 11 ρουλεμάν και το στριφτάρι μας μπροστά. Προσωπικά προτιμώ και προτείνω την πρώτη. Η τρίτη κεφαλή που θα δούμε είναι για πιο βαρύ σύρμα όπως βλέπετε εδώ και βάζουμε το σύρμα μας εδώ μέσα, το οποίο σφίγγουμε τη ροδέλα, πιάνει το σύρμα και αυτό γυρνάει μετά με τη φορά που θα του δώσουμε. Η κεφαλή αυτή κάνει μόνο την κίνηση δεξιά-αριστερά πάλι. Από μέσα, απ' έξω δεν φαίνεται, αλλά από μέσα έχει ρουλεμάν πάλι ABEC 11 σε γαλάζιο χρώμα, αυτό, σε πορτοκαλί τα υπόλοιπα και έρχεται μαζί με αυτό εδώ το εξάρτημα για να μπει στο τρυπάνι σας. Η τρίτη και τελευταία κεφαλή που περιέχει μέσα η συσκευασία είναι αυτή εδώ, η οποία δεν κάνει κάποια κίνηση πάνω κάτω δεξιά αριστερά, είναι με μαγνήτη. Ανεβοκατεβαίνει και έχει και μία σκάλα ας πούμε, εγώ θα πρότεινα να το έχετε ρυθμισμένο στην ευθεία. Είναι με το στριφτάρι που έχουν και οι άλλες δύο κεφαλές, απλά η συγκεκριμένη δουλεύει με τον μαγνήτη. Είναι δυνατός, πρέπει να προσέχουμε μην μας πιάσει το σύρμα, το τεντώσει πιο πολύ από ό,τι θέλουμε ή μήπως το κόψει αν είναι λεπτό. Για Micro Clapton δεν το προτείνω. Πάμε τώρα να δούμε πώς δουλεύουν. Το σύρμα που χρησιμοποιώ είναι από Suprema Ratio και αυτό θα χρησιμοποιήσουμε και σήμερα, 38 και 27, να φτιάξουμε δύο φιουστάκια, να δείτε πώς δουλεύει η συσκευή αυτή. Περισσότερα για το σύρμα θα βρείτε link κάτω στην περιγραφή. Πρώτα θα δούμε πώς δουλεύει ο μαγνήτης μας. Να σημειώσω σε αυτό το σημείο ότι η συσκευή αυτή μαζί με όλες τις κεφαλές και μαζί με αυτό εδώ το κουτάκι μου κόστησαν 56 ευρώ και αυτό το κουτάκι μέσα έχει τα εξής. 4 κουφετάκια χωρίς να έχουν νούμερα πάνω για Alien, είναι όλα τα ίδια οπότε θα σας δείξω μόνο ένα. Δεν νομίζω ότι χωράει πάνω από 3 27 πυρήνες
οπότε δεν το προτείνω αν θέλετε να φτιάξετε frame stable ή το οτιδήποτε άλλο είναι φαρδί. Και 2 staggered makers. Το πώς δουλεύει αυτό θα το δούμε σε λίγο. Αυτή εδώ λοιπόν είναι η κεφαλή μας με τους μαγνήτες. Βλέπετε υπάρχει ένα μικρό κενό, δεν βλέπετε, τι να δείτε. Αλλά είναι δυνατός ο μαγνήτης, οπότε προσοχή. Δεν τον έχω ψυχολογήσει ακόμα πότε αρχίζει να παίζει και πότε όχι. Αυτό είναι το μεγάλο μειονέκτημα που έχω παρατηρήσει. Σε κάποια σημεία είδατε ότι η ταλάντωση είναι πάρα πολύ μεγάλη και αυτή εδώ η άκρη της κεφαλής έπαιζε πάνω κάτω, οπότε για μένα δεν δουλεύει σωστά ή τουλάχιστον όχι όπως θα ήθελα ή όπως θα περίμενα. Παρ' όλα αυτά, what kind of sorcery is that? Μου ήρθε με έναν έξτρα μαγνήτη σε περίπτωση που σπάσει ένας από τους δύο, τον οποίο τον έχω στο ψυγείο για να βάζω πάνω σημειώσεις. Η δεύτερη κεφαλή τώρα, αυτή που πάει δεξιά-αριστερά. Ξέρω ότι μπορεί να μην φαίνεται, αλλά πάει βούτυρο αυτή εδώ. Και θα δείτε ότι το ίδιο βούτυρο, δηλαδή γρήγορα, χωρίς να κολλάει, χωρίς να έχει κάποιο θέμα, πάει και η επόμενη κεφαλή. Το καλό που έχει είναι ότι βιδώνεις ξεβιδώνεις, δεν σου παίρνει πάνω από 20 δευτερόλεπτα να αλλάξει κεφαλή, χωρίς άγχος. Κάποιοι από εσάς μπορεί να μετακινούνται, να μην στείνουν δηλαδή συνέχεια στον ίδιο χώρο αντιστάσεις, οπότε βολεύει και η φορητότητα. Βλέπουμε λοιπόν ότι και αυτή εδώ πέρα δουλεύει εξίσου όμορφα, χωρίς να κολλάει, χωρίς να έχουμε αυτές τις αναταράξεις που είχαμε στο μαγνήτη ή σε άλλες βάσεις και γενικά άλλα τέτοια εργαλεία που έχουμε συναντήσει μέχρι τώρα σαν builders. Είναι το πρώτο που βρίσκω και δουλεύει σωστά επιτέλους. Αυτό εδώ θα το δούμε πάρα πολύ σύντομα, διότι μπαίνει μέσα, ναι μεν, αλλά δεν κάνει δουλειά δε. Αυτό τώρα λογικά πρέπει να δουλεύει. Ανοίγουμε λοιπόν με τη ροδέλα αριστερόστροφα. Περνάμε μέσα το σύρμα μας, αφού πρώτα το έχουμε βάλει στο τρυπάνι μας, και δεξιόστροφα το ασφαλίζουμε. Εννοείται ότι μπορείτε να ασφαλίσετε από έναν πυρήνα έως και περίπου 2 χιλιοστά με 2,5. Πολλές αναταράξεις για μένα, οπότε πάμε να το δούμε και με τη μικρή. Δουλεύει λίγο καλύτερα σε σχέση με την ταχύτητα νούμερο 2. Η ταχύτητα νούμερο 2 είναι απαγορευτική, δεν λειτουργεί τόσο σωστά όσο θα έπρεπε. Και πάμε να δούμε τώρα ένα από τα αγαπημένα μου build, ένα Tricore Fused Claptor. Θα δούμε ένα με και ένα χωρίς. Το βάζουμε λοιπόν πάνω στη βάση μας, επάνω στο τρυπάνι μας και πάμε να το δούμε πώς δουλεύει. Και πάμε να δούμε τώρα πόσο καλύτερα είναι με αυτά τα μπιπί όπως το μπούτσο είναι. Κάνει είτε σφίγγοντας είτε όχι και τους 3 πυρήνες. Αρκετά άνετα μπορώ να πω. Είναι θετικά προς το παρόν τα πράγματα. Για να δούμε και τώρα που γυρνάει το τρυπάνι βέβαια. Μπορεί πολύ εύκολα να μεταφερθεί παρακάτω και δεν χάνουμε από το συνολικό μήκος. Βγήκε. Γενικά ποτέ δεν με βοηθούσαν αυτού του είδους τα γκατζετάκια, οπότε δεν τα χρησιμοποίησα ποτέ. Ας δούμε τώρα και πώς δουλεύει ένα Staggered Maker. Στο βίντεο που θα υπάρχει εδώ πάνω μπορείτε να δείτε διαφορετικούς τρόπους για να κάνετε το Stagger. Εγώ χρησιμοποιώ τη μέθοδο με το έξτρα σύρμα, το οποίο το κρατάω εδώ πέρα και πηγαίνω κατά μήκος του πυρήνα μου.
Παίρνουμε λοιπόν ένα κομμάτι σύρμα, φέρνουμε αυτή εδώ στο σύρμα μας πάνω. Περνάμε ένα έξτρα σύρμα από την τρύπα πάνω. Λέγα αυτή μαλακία. Μετά από μισή ώρα που ξόδεψα κυριολεκτικά για να ψάχνω πώς θα λειτουργήσει αυτό εδώ, το οποίο δεν έχω ιδέα τι πρέπει να κάνουμε με αυτό. Είναι ένα πακέτο το οποίο μας δίνει γι' αυτό, δεν το χρησιμοποιώ. Δεν θα κάτσω να σπάσω τα νεύρα μου. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Η ανακάλυψη με έκανε έτσι που είμαι. Ομορφαίνει τη ζωή. Ομορφαίνει εμάς. Στάζω και μια τελευταία υγράκι για το ντουμάνι του κλεισίματος. Και άντε γεια. Πράσινο τσάι με ροδάκινο. Μοζένα, μονοκόλλης, Wildon Vape On. Οπότε συνοψίζοντας, έχουμε 4 κεφαλές, εκ των οποίων ο μαγνήτης είναι λίγο κράχτης, οπότε άκη. Έχουμε την κεφαλή που πάει δεξιά-αριστερά, πολύ καλή. Έχουμε την κεφαλή που πάει δεξιά-αριστερά, πάνω-κάτω, πολύ καλή. Και έχουμε και αυτή που είναι για τα βαριά τα σύρματα, για τα πιο φαρδιά σύρματα, που δεν είναι για τόσο καλή. Και βέβαια αυτό εδώ πέρα το κουτάκι που εμένα προσωπικά δεν με εξυπηρετεί σε τίποτα, σας μπορεί να σας βολέψει με τα Alien Makers, διότι νομίζω είναι αυτά που βολεύουν περισσότερο σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα που υπάρχουν στο εμπόριο. Το πακέτο που πήρα με χαροποίησε πάρα πολύ, γιατί ήταν ένα upgrade για μένα, απλά ίσως το πακέτο χωρίς τους μαγνήτες να μου ήταν πιο βολικό. Βέβαια δεν το ξέρεις αν δεν το δοκιμάσεις, γι' αυτό είμαι εδώ, το πήρα, το δοκίμασα, σας λέω τη γνώμη μου, καλά ήταν.